Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Εχθές κυκλοφόρησε νέο firmware για το DJI Flip. Πάμε να δούμε μέσα ποιο firmware είναι. Είναι το 01.00.1200. Δεν έχουν γράψει κλασικά λεπτομέρειες για το τι έχουν αλλάξει, αλλά παρόλα αυτά εμείς θα πάμε να κάνουμε μια δοκιμή, ένα range test του χιλιόμετρου και να δούμε ότι όλες οι λειτουργίες είναι εντάξει και δεν έχει επηρεαστεί τίποτα. Η τελευταία εφαρμογή φυσικά τρέχει 1.16.4 και πάμε να απογειωθούμε. Έχω βάλει και ένα ND8 απάνω, είναι απόγευμα, ο ήλιος είναι λίγο περίεργο, σκόνη κτλ. Οπότε έβαλα και ένα ND8 απάνω έτσι να μαλακώσουμε λιγάκι την εικόνα που λέμε. Λοιπόν, απογειωνόμαστε. Home point updated, το flip είναι απάνω, θα πετάξουμε προς τα εκεί για να κάνουμε τη δοκιμή μας. Πάμε μέσα λοιπόν. Αέρας τώρα εντάξει, δεν μπορώ να πω τι έχει, αλλά το flip ξέρουμε ότι είναι λιγάκι περίεργο σε αυτά τα θέματα. Οπότε με προσοχή στο ύψος και να δούμε ότι το GPS και αυτό είναι εντάξει. Πάμε εκεί στα 40 γιατί και εγώ έχω απογειωθεί από χαμηλό σημείο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το range test μας, να δούμε ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Δεν αναμένεται δηλαδή να αλλάξει και κάτι, να σου πω την αλήθεια, αλλά δεν είναι κακό να κάνουμε μια δοκιμή. Έχει σκόνη αυτές τις μέρες. Και είναι λιγάκι, παρόλο που δεν έχει σύννεφα, έχει λίγα όπως βλέπετε, θα ανεβάσω λίγο να δείτε. Έχει λίγα σύννεφα, έχει τη σκόνη που χαλάει ας πούμε όλο το χρώμα του ουρανού. Είμαστε στα 500 μέτρα φτάνουμε τώρα. Θα ανέβω λίγο παραπάνω. Υπενθυμίζω ότι έχω απογειωθεί από χαμηλότερο σημείο από ό,τι απογειώνομαι συνήθως από αυτό το παρκάκι που είμαι. Προχωράμε, βλέπω ότι όλα είναι καλά. 600 μέτρα. Κάτι μου λέει ότι θα το βάλω στο sport mode γιατί θα κάνουμε ένα χρόνο να φτάσουμε στα 600 μέτρα και θα το βάλω στο sport mode. Όπως ξέρετε το flip στο normal mode είναι λίγο πιο αργό, ίσως έχει βρει και κάποιο ρεύμα το οποίο το δυσκολεύει. Όπως βλέπετε sport mode και είμαι με 7 αντί για 5. Δεν πιάνουμε τις γρηγορότερες ταχύτητες που πιάνουν τα άλλα μικρά, όπως είναι το Mini 4 Pro, Mini 3 Pro. Αλλά όπως έχουμε πει, το Flip είναι μια λύση η οποία δίνει πολλά πράγματα μαζί με μια πάρα πολύ καλή κάμερα. Ξέχασα να βάζω να γράφει, βάζω τώρα να γράφει, δεν πειράζει. Για να δοκιμάσουμε και την εγγραφή. Και φτάσαμε στα 1000 μέτρα χωρίς κάποιο πρόβλημα και θα κάνω ελαφριά τους μοχλούς γιατί είμαι στο sport mode και είναι πολύ πιο νευρικό. Σε αυτό το σημείο θα έρθω προς τα πίσω. Όπως βλέπετε πήγαινα κόντρα στον αέρα γιατί τώρα που το έχω βάλει sport mode έχει χτυπήσει τα 12 μέτρα το δευτερόλεπτο, άρα εδώ θα το βάλω στο normal mode. Επίσης παιδιά, να σας πω ότι όποιος έχει τον i2 μην το δώσει να πάρει τον i3, είναι ακριβώς το ίδιο και απλά τον i3 έχει μικρότερες μπαταρίες, αλλά πολύ μικρότερες μπαταρίες. Δεν ξέρω αν με βγάζει 4 πτήσεις παιδιά, για να σας δώσω να καταλάβετε. Είναι πολύ εκνευριστικό, πρέπει κάθε 3 και λίγο να το φορτίζεις. Ενώ τον i2 δεν είναι έτσι, είναι όπως τον i1 που ξεχνάς να το φορτίσεις. Λοιπόν, θα έρθουμε σε αυτό εδώ το σημείο, από την άλλη πλευρά μάλλον, για να έχουμε τον ήλιο πλάτη και θα γυρίσω να δούμε ότι το tracking δουλεύει μια χαρά και θα βγάλουμε και φωτογραφίες.
δεν ανέμενα να υπάρχει κάποια διαφορά, κάτι. Απλά έναν τυπικό έλεγχο κάνουμε όπως κάνουμε πάντα για να σιγουρευτούμε ότι το firmware είναι εντάξει και δεν έχει δημιουργηθεί κάποιο bug. Λοιπόν, σταματάω το βίντεο εδώ και σε αυτό το σημείο θα πάμε να κάνουμε ένα focus track. Δεν μπορούμε να κάνουμε, το ξέχασα. Συνέχεια μπερδεύομαι, δεν υποστηρίζει σε αντικείμενα active track το flip, οπότε θα πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Μια χαρά. Ωραία. Πάμε να δούμε και ένα πανόραμα. Να βάλω το wide angle. Να δούμε ότι δουλεύει και αυτό. Και θα κάνουμε και ένα drone σε μένα για να δούμε ότι δουλεύει και αυτό καλά. Οπότε βάζω να γράφει και γυρνάω προς τα πίσω. Όλα καλά φαίνονται μέχρι στιγμής, υπάρχει κάποιο θέμα. Και θα έρθω εδώ κοντά να κάνουμε και ένα drone. Μάλλον να τσεκάρουμε το active track ότι θα με βρει. Και συνεχεία να κάνουμε και ένα drone κάπου, ξέρω, σε ένα... Ας το κάνουμε σε μένα. Ένα πάρα πολύ καλό με το flip είναι ότι έχει μεγάλο αποτύπωμα και φαίνεται πάρα πολύ εύκολα στον ουρανό, γιατί έχει τους προφυλακτήρες αυτούς. Να δούμε, σκάτσουμε εκεί. Θα κάνω ένα... Νομίζω πρέπει να σταματήσω το βίντεο. Focus track enabled. Να, με βρήκε απευθείας, ωραία. Κανένα πρόβλημα και τώρα σε μένα κάνει active track. Αυτή τη στιγμή είναι στο spotlight, που σημαίνει ότι αν σηκωθώ και προχωρήσω θα με ακολουθήσει κανονικά. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Ωραία. Μου πέσε και το ένα μανίκι. Πάμε να το βγάλουμε αυτό και πάμε να κάνουμε και να σταματήσω το βίντεο. Να σταματήσω και το focus track και να πάμε να κάνουμε ένα quick shot drone, να δούμε ότι δουλεύουν καλά και αυτά. 30 μέτρα, παιδιά, άντε ας το βάλω 40 και πατάμε start. Και το flip ξεκινάει. Drone. Κάπου εδώ σταματάει και γυρνάει. Μια χαρά λοιπόν το καινούριο firmware. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να προχωρήσετε άνετα, να κάνετε την αναβάθμιση και ερχόμαστε για την προσγείωσή μας σιγά σιγά. Εδώ και πάμε να προσγειωθούμε. Πολύ ωραία. Το flip είναι κάτω, κάναμε δοκιμή του καινούριου firmware που κυκλοφόρησε εχτες. Όλα φαίνονται να είναι μια χαρά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δεν έχει δημιουργηθεί κανένα bug. Μπορείτε να προχωρήσετε στην αναβάθμιση. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!